αξιότιμοι προσκεκλημένοι, μέλη χορευτικών ομάδων, εκπρόσωποι πολιτιστικών συλλόγων, αγαπητοί συγχωριανοί, φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε. Καλώς ορίσατε στην Οξιά, καλώς ορίσατε στα Ηλιάτικα 2025, σε αυτόν εδώ το χώρο που εδώ και 20 χρόνια, από το 2005, διοργανώνονται εκδηλώσεις με αφορμή τον εορτασμό του προφήτη Ηλία, που είναι και θέλουμε να αναδείξουμε το κεντρικό πανηγύρι του χωριού μας. Εκδηλώσεις που μας ενώνουν, εκδηλώσεις που προσφέρουν χαρά, που αναδεικνύουν την πολιτιστική ταυτότητα, που μας φέρουν κοντά στις ρίζες μας, γι' αυτό και ρίζες και βήματα. Εκδηλώσεις που θέλουν να φέρουν ζωντάνια στον τόπο μας. Εδώ και πολλά χρόνια με τα παιδιά στο Σύλλογο θέλαμε να κάνουμε αυτό το εγχείρημα, θα το πω εγώ. Δεν είναι εύκολο, δεν έχουμε τις υποδομές στην Οξιά, είμαστε ένα ορεινό χωριό χτυπημένο τα τελευταία χρόνια με πολλές δυσκολίες. Ωστόσο το τολμήσαμε φέτος, απευθυνθήκαμε σε τοπικούς συλλόγους, οι οποίοι με μεγάλη προθυμία δέχτηκαν να κάνουμε όλοι μαζί, να οργανώσουμε όλοι μαζί αυτή την πρώτη χορευτική συνάντηση Οξιάς, όπως την ονομάσαμε. Απευθυνθήκαμε στο Σύλλογο Αργυθεατών Μουσακίου, στο Σύλλογο της Δρακότρυπας, στο Μορφωτικό Σύλλογο Ανάπλασης. Απευθυνθήκαμε στο Μαυρομάτι, στο Σύλλογο Μαυροματίου και στο τοπικό σύλλογο, στην ομάδα αντιφωνικού του χωριού μας, την ομάδα Πολύκαρπος Βλέτσας. Δυστυχώς όμως, λόγω κάποιων έκτακτων γεγονότων, η ομάδα δεν μπόρεσε να είναι απόψε εδώ μαζί μας. Είναι βέβαια μέλη της και τους ευχαριστούμε. Και αντίστοιχα το Μαυρομάτι προέκυψαν κάποιες απουσίες από τα μέλη και δεν μπόρεσαν να εμφανιστούν σήμερα μαζί. Ας ελπίσουμε ότι αν αυτό συνεχιστεί και του χρόνου και πάρει και μεγαλύτερη διάσταση, οι ομάδες αυτές να είναι εδώ μαζί μας, που θέλω να πιστεύω ότι το θέλουν. Να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας, οξιώτες και μη, επαγγελματίες και φίλους της περιοχής, που με μεγάλη προθυμία δέχθηκαν να συνδράμουν σε όλο αυτό. Να ευχαριστήσουμε το Δήμο Μουσακίου για την παραχώρηση των ηχητικών. Να ευχαριστήσουμε το πρώτο FM που μας προβάλλει όλες αυτές τις μέρες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το φίλο μας εδώ, τον Πέτρο το Γιώγα, ο οποίος αποτυπώνει με τον καλύτερο τρόπο όλη αυτή την εκδήλωση. Και βέβαια όλους εσάς που είσαστε εδώ και μας θυμάτε με την παρουσία σας. Μας θυμούν ο Δημοτικός Σύμβουλος του Δήμου Μουσακίου και συμπολιανός μας ο Πέτρος ο Πάτας, ο πρόεδρος του χωριού μας, ο Λάμπρος Ευθυμίου, και ο τοπικός σύμβουλος, ο Σπύρος ο Σωτηρίου, ο πρόεδρος, ο Νίκος ο Γκλέτσας από το Λαογραφικό Αρχαιολογικό Πολιτιστικό Σύλλογο Οξιά στο Μοναστήρι της Αγίας Τριάδας και μέλη του Συλλόγου, ο Δημοτικός Σύμβουλος επίσης χωριανός μας, ο Ηλίας ο Σερίφης. Σας ευχαριστούμε όλους που είσαστε εδώ και ελπίζουμε να έχουμε μια όμορφη βραδιά. Και να συμπληρώσω ότι αύριο οι εκδηλώσεις αυτές είναι διήμερες και όπως είπα έχουν σκοπό να αναβιώσουν το κεντρικό πανηγύρι του χωριού μας. Αύριο λοιπόν, η μέρα του Αηλιά, θα είμαστε εδώ μετά τη Θεία Λειτουργία. Οι εκλεκτοί αυτοί οι καλλιτέχνες, μουσικοί, θα διαβάσω και τα ονόματά τους, θα είναι εδώ για να αναβιώσουμε όσο μπορούμε παραδοσιακά και αυθεντικά το κεντρικό πανηγύρι του χωριού μας. Να αναφέρω τα ονόματα της ορχήστρας. Είναι ο Θανάσης ο Αξενόπουλος στο βιολί και στο τραγούδι, η Δέσποινα η Καρά στο τραγούδι, ο Γιώργος ο Κολτσίδας στο κλαρίνο, ο Κωνσταντίνος ο Λαχτσίδης στο ακορντεόν, ο Περικλής ο Ζήσης στο λαούτο και ο Φώτης ο Γαρουφαλιάς στα χρουστά. Να σας ευχαριστήσω και πάλι που είστε εδώ, να ευχαριστήσω και τους εθελοντές αύριο που θα είμαστε έτσι λίγο πιο οικογενειακά στο πανηγύρι, θα αναφέρουμε και τα ονόματα. Να είστε καλά, να περάσουμε ωραία και να υπάρχει μεταξύ μας αλληλεγγύη και να προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα στον τόπο μας. Και όσο πιο δύσκολα χωριά όπως είναι η Οξιά έχουμε, τόσο περισσότερα πράγματα και τόσο πιο πολύ αλληλέγγυοι πρέπει να είμαστε. Σας ευχαριστούμε πολύ.
και ο Ηλίας ο Καραβέλας, συγχωριανός μας, είναι και στο επαγγελματικό επιμελητήριο Καρδίτσας ο Ηλίας, και ο γιος του που είναι και τοπικός σύμβουλος, ο Χρήστος. Ευχαριστούμε πολύ όλο το τοπικό συμβούλιο εδώ, αλλά ο Δήμος ακόμη είναι της αντιπολίτευσης. Θα ζητήσω από την Βασιλεία του Μπλέτσα να μας παρουσιάσει τα χορευτικά. Θα γίνεται ένα ιστορικό για την κάθε χορευτική ομάδα και στη συνέχεια θα μας παρουσιάσουν τους χορούς. Ευχαριστούμε και πάλι. Να είστε καλά, να ανταμώνουμε όμορφα στον τόπο μας και να δημιουργούμε όμορφα πράγματα. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα και από μένα. Θα ξεκινήσουμε με το Σύλλογο Απανταχού Οξιωτών Καρδίτσας ο Άγιος Δημήτριος. Ο Σύλλογος Απανταχού Οξιωτών Καρδίτσας με έδρα την Αθήνα ιδρύθηκε το 1982 και αριθμεί πάνω από 500 μέλη με καταγωγή από την Οξία Καρδίτσας. Σκοπή του είναι η διάσωση της πολιτιστικής ταυτότητας των οξιωτών, η ανάδειξη και διατήρηση των σχέσεων με τον τόπο καταγωγής του και προστασία της πολιτιστικής τους κληρονομιάς. Στη μέχρι σήμερα πορεία που ανέπτυξε και συνεχίζει να αναπτύσσει πλήθος δραστηριοτήτων, όπως απέκτησε ιδιόκτητο χώρο στην Αθήνα για πολλαπλές χρήσεις για την εγκατάσταση των γραφείων, ίδρυσε στην Οξιά, στο κτίριο του πρώην Δημοτικού Σχολείου, το Λογραφικό Μουσείο Οξιωτών, διατηρεί βεστιάριο ανδρικών παραδοσιακών φορεσιών και γυναικείων που φέρουν πιστοποίηση γυναικείας ενδυμασίας Οξιάν Καρδίτσας, ίδρυσε ερασιτεχνική θεατρική ομάδα με συμμετοχές σε παραστάσεις φεστιβάλ ανά την Ελλάδα, διοργανώνει με επιτυχία σειρά εκδηλώσεων στην Αθήνα και στην Οξιά, χορηγεί χρηματικούς επένους στους πρώτους εισαχθέντες σε ΑΕΗ μαθητές, καταγόμενους από Οξιά και βραβεύει τους αριστούχους μαθητές Λυκείου και Γυμνασίου. Θυμάσαι ειδική τελετή κάθε χρόνο οξιώτες που έχουν διακριθεί στα γράμματα, στις τέχνες, στην επιστήμη, στον αθλητισμό, στη μουσική. Η χορευτική του ομάδα, η οποία αποτελεί ένα απόσπαστο κομμάτι του συλλόγου, ιδρύθηκε με σκοπό τη διάσωση, διατήρηση και εκμάθηση παραδοσιακών χορών, τραγουδιών, ηθών και θύμων της Οξιάς Καρδίτσας, της ευρύτερης περιοχής των Αγράφων, αλλά και όλων των διαμερισμάτων της Ελλάδας. Έχει πάρει μέρος και έχει διακριθεί σε διεθνή φεστιβάλ στο εξωτερικό, όπως στην Πράγα, στο Βελιγράδι, στο Βερολίνο και αντίστοιχα στην Ελλάδα, σε Σύρο, Βόλο, Λάρισα, Πάρο, Άνδρο, Αίγινα, σε διαδημοτικά φεστιβάλ της περιφέρειας Αττικής, σε όλες τις μουσικοχορευτικές εκδηλώσεις που διοργανώνει ο Σύλλογος και σε παραστάσεις αφιερώματα με σκοπό πάντα την προβολή της πολιτιστικής ταυτότητας των οξιωτών και τη διάσωση της μουσικής παράδοσης. Θα ξεκινήσουμε με χορούς από την Άξο, με χοροδιδάσκαλο τον Παλούρδο Γεώργιο, Σούστα, Μισεμό Συρτό, Μπάλος, Βλάχα Κενιδάρου, Βλάχα Κομιακής, Πολίτικος Συρτός.
σου πήρε.
Συμφωτικό Εκπολιτιστικό Σύλλογο Δρακότρυπας η Ανάπλαση, το χορευτικό τμήμα Δρακότρυπας πρωτοεμφανίστηκε το 1984 στα χορευτικά πράγματα του τόπου και σημείωσε επιτυχείς εμφανίσεις ανά την Ελλάδα μέχρι το 1990. Έπειτα ατώνησε για να ανασυσταθεί το 2019 χάρη στις συστηματικές και άοκνες προσπάθειες του τότε Αντιπροέδρου και νυν Προέδρου του Συλλόγου Γιώργου Κωστάκη, της Ουρανίας Ρίζου και του Σεραφείμ Κωστάκη. Στόχοι του ήταν και παραμένουν η διαφύλαξη και ανάδειξη της πλούσιας μουσικοχορευτικής παράδοσης του τόπου μας και η γνωριμία με πληθυσμούς άλλων περιοχών μέσω της μουσικής και των χορών τους. Αν και η ύπαρξή του μετρά μόλις 4 χρόνια, ωστόσο η παρουσία του στα χορευτικά δρόμενα του νομού και όχι μόνο είναι αξιοσημείωτη. Αντάμωμα Δρακοτριπιανών το 2019, 10η γιορτή Σταφυλιού Μουζακίου με τοπικούς χορούς της Ορεινής και Παιδινής Καρδίτσας το 2019, λιτόφορο Πιερία στο πλαίσιο της αδελφοποίησης του Συλλόγου η Ανάπλαση με τον αντίστοιχο πολιτιστικό όμιλο λιτοχώρου τον Μάιο του 2022, λόγω του κοινού τους προγόνους του Αγίου Διονυσίου εν Ολύμπο, που γεννήθηκε στη Δρακότρυπα, τότε Σλάτενα, το 1500 περίπου. Συμμετοχή στο αντάμωμα των Αγραφιωτών, στην Τριφύλα Βρετανίας και στην 11η γιορτή Σταφυλιού στο Μουζάκι. Τέλος, μόλις πριν 10 μέρες συμμετείχε στα 55 Καραϊσκάκια στην Καρδίτσα, αποκομίζοντας πολύ θετικά σχόλια. Το τμήμα αριθμεί σήμερα 18 ενήλικες χορευτές και χορεύτριες, ενώ από το 2022 χοροδιδάσκαλος είναι ο Παναγιώτης Μάν. Θα μας παρουσιάσουν χορούς από την Ήπειρο με χοροδιδάσκαλο τον Μάνο Παναγιώτη, Ζαγορίσιος, Καπέσοβο, Σαφίνο στην Καλονυχτιά, Τσάμικο Ζαγορίου, 5 παλικάρια, γάιτα διπλή, Μαρία Λέντη Παναγιά Καγκελάρης, Περδικομάτα, Κρασίμ σε πίνο για καλό Ζαγορίσιος, Άσπρο Τριαντάφυλλο στα 3, στις Πικροδάφνες στον Αρθό Πογονίσιου.
Συνεχίζουμε με το Σύλλογο Αργεθεατών Μουζακίου. Ο Σύλλογος Αργεθεατών Μουζακίου ξεκίνησε τη διαδρομή του το 1975. Μετά τις μεγάλες καταιγίσεις που έπληξαν την Αργηθαία, με την επωνυμία Σύλλογος Σεισμοπλήκτων Καθιζησοπλήκτων Μουζακίου, με στόχο τη στήριξη των πληγέντων κατοίκων. Με την πάροδο του χρόνου, τις αλλαγές των Προέδρων και των Διοικητικών Συμβουλίων, καθώς και των αναγκών της περιοχής για πολιτιστικές δράσεις, το 2000 μετονομάστηκε σε Σύλλογο Αργηθεατών Μουζακίου και σηματοδότησε μια νέα εποχή. Καθιερώθηκε ο θεσμός των Προύλων της Καθαράς Δευτέρας στην πλατεία Αργηθεατών Μουζακίου, δίνοντας έμφαση στην παράδοση, τον πολιτισμό και τη συλλογικότητα. Για 5 δεκαετίες συνεχούς παρουσίας, ο Σύλλογος συμμετέχει ενεργά σε πολιτιστικά και κοινωνικά δρόμενα, ενισχύει τη συνοχή των Αργηθεατών της περιοχής, στηρίζει κοινωνικές ανάγκες και καλλιεργεί τον εθελοντισμό και την προσφορά.
Από το 2020 πρόεδρος είναι ο Παντελής Βασιλός, με στόχο την ενίσχυση τόσο των πολιτιστικών δραστηριοτήτων όσο και της φιλανθρωπικής προσφοράς του Συλλόγου, με σταθερή παρουσία σε τοπικές και πανελλήνιες εκδηλώσεις. Σήμερα ο Σύλλογος διαθέτει 5 χορευτικά τμήματα, παιδικά και ενηλίκων, με περίπου 150 ενεργούς χορευτές. Την εκπαίδευση αναλαμβάνει ο χοροδιδάσκαλος Παναγιώτης Μάνος με 22 χρόνια συνεχούς συνεργασίας. Διοργανώνει κάθε χρόνο τα κούλμα της Καθαράς Δευτέρας, το φεστιβάλ Χορού Πλατείας τελευταίο Σάββατο του Ιουνίου, τον Αποκριάτικο Χορό Κυριακίδας Αποκριάς. Παράλληλα, συμμετέχει ενεργά σε φεστιβάλ και εκδηλώσεις σε όλη την Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, παρουσιάζοντας χορούς από κάθε γωνιά της πατρίδας μας με σεβασμό και αγάπη στην παράδοση. Ο Σύλλογος συνεχίζει με συνέπεια να ενώνει εργοθεάτες και φίλους της Αργιθέας, κρατώντας ζωντανά τα ήθη και τα έθιμα του τόπου. Θα μας παρουσιάσουν χορούς από τη Δυτική Θράκη με χοροδιδάσκαλο τον Μάνο Παναγιώτη, σεις κορίτσια και κοπέλες Ξέσυρτος, Δεντρίτσι, Μπαϊντούσκα, Τρίστα, Χασαπιά, Ζωναράδικος με γύρισμα, Συρτός, Συγκαθιστός.
μπορεί ούτε να πάει τα μάτια μου, τα αδέρφια δεν μπορούν ούτε να γειτονάκι μου. Τα αδέρφια σκίζουν τα βουνά, τα αδέρφια σκίζουν τα βουνά. Και δεν τα ξεριζώνουν μαύρα τα μάτια μου, και δεν τα ξεριζώνουν και λιγονάκι μου. Αδέρφια είχαν μια αδερφή, δυο αδέρφια ίδια αδέρφια είχαν μια αδερφή. Στον κόσμο ξαποσμένη μαύρα τα μάτια μου, στον κόσμο ξαποσμένη και λιγονάκι μου. Θέλω να παντρευτώ, θέλω να παντρευτώ, θέλω να παντρευτώ, θέλω να πάρω δυο. Θέλω να παντρευτώ, θέλω να πάρω δυο, θέλω να πάρω δυο, ένα καιρό και ένα νιό. Θέλω να παντρευτώ, θέλω να πάρω δυο, θέλω να πάρω δυο, ένα καιρό και ένα νιό. Το γέρο στη δουλειά, το νιό στην αγκαλιά. Θέλω να παντρευτώ, θέλω να πάρω δυο, θέλω να πάρω δυο, ένα γέρο και ένα νιό. Θέλω να παντρευτώ, θέλω να πάρω δυο, θέλω να πάρω δυο, ένα γέρο και ένα νιό. Το γέρο τρακανά, το γέρο τρακανά, του νιώτηρη κι αυγά. Θέλω να παντρευτώ, θέλω να πάρω δυο, θέλω να πάρω δυο, ένα νέο και ένα νιό. Θέλω να πάρω δυο, θέλω να πάρω δυο, θέλω να παντρευτώ, ένα γέρο και ένα νιό.
πρώτη χορευτική συνάντηση οξιάς θα ολοκληρωθεί με άλλη μια εμφάνιση της χορευτικής ομάδας του Συλλόγου Απανταχού Οξιωτών που θα μας παρουσιάζουν τους παρακάτω χορούς της περιοχής μας. Χοροδιδάσκαλος Μπαλούρδος Γεώργιος. Μπεράτη, Κλειστός, Μιλίτσα, Γαϊτανάκη, στάζουν τα κεραμίδια σου, 45 λεμονιές. Σιγά κεριά, να ανάψεις δυο λαμπάδες.
στο διπλό κρεβάτι. Στο πάπουλο σου χέρι. Άι τώρα να πλώσω το μωρέ το χεράκι μου. Μωρέ να πλώσω το χεράκι μου στον αργύλο σου κόσμο. Να πιάσω απριλημένη εγκρόσια. Ωραία να πιάσω απριλημένη εγκρόσια του μαϊμέ με τα λουλούδια, του μαϊμέ με τα λουλούδια.
τις άλλες δύο χορευτικές ομάδες να κλείσουν αυτή τη συνάντηση χορεύοντας όλοι μαζί. Είσαι διαμάντη, γλυκά ματάκια μου, είσαι διαμάντη. Είσαι διαμάντη, είσαι κερβίνη, θα σε κλέψω κι ό,τι θέλεις γίνει. Σε κλέψω, γλυκά ματάκια μου, θα σε κλέψω, σε κλέψω μια βραδιά. Θα σε κλέψω μια βραδιά και δεν θέλω λίρες και φλωριά. Στο βράδυ, σιγά στον ήρω μου. Στο βράδυ, σιγά στον ήρω μου, πως κοιμώσουν στο πλευρό μου. και εγώ καημένος για της αγάπης τον καημό, άιντε για της αγάπης τον καημό. Αγάπης
Γεια σου Γιώργο Κολτσίδα.
Νικοκύρης, άιντε να κι ο Νικοκύρης, ένα κι ο Νικοκύρης που έρχεται κοντά, κι τώρα που έρχεται κοντά. Συμπαθήσε με, άιτε κυρά Γεωργένα. Άιτε τι το λες της μάνας σου και της φιλέναδας σου, μη το λες της μάνας σου και της φιλέναδας σου. Το φλεξίμο για το δικό μας φλεξίμο. Του σου πήρα το φίλι, δίχως μανάκια αδερφή μου σου πήρα το φίλι, κύρα Γεωργένα μικρή. Ευχαριστήσουμε τις χορευτικές ομάδες για όλο αυτό το όμορφο γλέντι, για όλη αυτή την ωραία βραδιά που μας χάρισαν. Ένα χειροκρότημα όσο πιο θερμό για όλα αυτά τα παιδιά. Να καλέσουμε από το Μορφωτικό Σύλλογο Δρακόντρου Βασανάπλαση την πρόεδρο και συγχωριανή μας την Γιάννα Τρίτα και τον χοροδιδάσκαλο τον κύριο Μάνο, να τους δώσουμε μια αναμνηστική πλακέτα για τη συμμετοχή τους στην πρώτη χορευτική συνάντηση και να ελπίζουμε να υπάρξουν κι άλλες. Εμείς ευχαριστούμε. Από το Σύλλογο Αργιθεατών, τον πρόεδρο, τον Παντελή τον Βασιλό, δάσκαλος ο κύριος Μάνος. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή. Σας ευχαριστούμε και εμείς για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια στη διοργάνωση. Μπράβο σε όλους τους χορευτές. Τιμή για το Σύλλογο Αργιθεατών να βρίσκεται εδώ. Για μένα ακόμα περισσότερο, μιας και είναι το χωριό της μάνας μου. Χρόνια πολλά σε όλους και ιδιαίτερα στους εορτάζοντες. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Και από το Σύλλογο, από τη χορευτική ομάδα του Συλλόγου των Απανταχού Οξιωτών, να καλέσουμε το χοροδιδάσκαλό μας, τον Γιώργο τον Παλούρδο. Ο Θανάσης Τσιγαρίδος, ο αντιπρόεδρος, υπεύθυνος χορευτικής ομάδας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ όμως ιδιαίτερα και στα παιδιά που ήρθαν από την Αθήνα, 28 άτομα, για να τιμήσουν το χωριό μας και να τιμήσουν και το σύλλογο. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο χώρος είναι ελεύθερος για να γλεντήσουμε όλοι, να υπενθυμίσουμε αύριο μετά τη Θεία Λειτουργία έχουμε το πανηγύρι του χωριού μας, το πανηγύρι του Αηλιά, να προσπαθήσουμε να είμαστε όλοι εδώ. Και μία μικρή, έτσι να σας πω, σαν ενημέρωση, ο συγχωριανός μας ο Κώστας ο Ζερίφης έχει στήσει ένα τηλεσκόπιο. Είμαστε σε ένα καταπληκτικό περιβάλλον με έναν ιδηλιακό ουρανό που μπορείτε να δείτε τα αστέρια και να σας τα εξηγήσει όλα ο Κώστας. Όποιος θέλει
Είναι σε λίγα μέτρα απόσταση από εδώ, μπορείτε να πάτε. Λοιπόν, καλή μας διασκέδαση. Ευχαριστούμε και πάλι που είσαστε εδώ. Ευχαριστούμε πάλι τις χορευτικές ομάδες και όλους, την ορχήστρα μας. Και επίσης θα είναι ελεύθεροι να χορέψετε και να διασκεδάσετε μέχρι το πρωί. Μαχαρή
εσύ, αή,